Να πάρω, κύριε, 1 ευρώ να πάρω μια τυρόπιτα, ένα κουλούρι. Μια τυρόπιτα, ρε παιδιά. Να είσαι καλά, αδερφέ, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. 5 ευρώ δεν έχεις, ένα κουλούρι να πάρω, μια τυρόπιτα. Μπέργκλερ, Μπεργκεράδικο, στην Καλαμαριά. Τηλέφωνο 231-4-007-722. Υποψία κινδύνου. S4 σε ετοιμότητα. S4 Premium Security Services. Κλειστά κυκλώματα, συστήματα ασφαλείας, πυρανίχνευσης, ελέγχου πρόσβασης, ασφάλεια προσώπων. S4, Λεωφόρος Ολυμπιονικών 302, Νέο Ψυχικό Αθήνα. Αναγεννήσεως 52, Θεσσαλονίκη. Τηλέφωνο 2310-500-230. S4security.gr. Δύναμή μας, οι άνθρωποι μας. Ο δρόμος είναι το σπίτι μας. Η ταχύτητα είναι το όπλο μας. Τα βάρη σας είναι η δουλειά μας. Και η μεταφορά τους ευθύνη μας. Εταιρεία Μεταφορών Κασαγιάννης ΕΠΕ από το 1980. Μεταφορές, μετακομίσεις, αποθηκεύσεις, ανυψωτικά μηχανήματα, διανομές, ψυγειοδιανομές και συσκευασίες. Παρέχεται ασφάλεια και δορυφορική παρακολούθηση φορτίου. Ειδικές μεταφορές σε πιάνα, χρηματοκιβώτια, έργα τέχνης και αρχείων. Μετακομίσεις σε εσωτερικό και εξωτερικό με πιστοποιητικό τάπα για εμπορεύματα υψηλής αξίας. Εταιρεία Μεταφορών Κασαγιάννης ΕΠΕ. Σαπφού 44 στο Βαρδάρι. 2310-533-996 και 6984-331-731. Η ταχύτητα, η ασφάλεια και η ποιότητά μας είναι διαχρονική και διαφορετική. Οι αποθήκες μας οι πιο σύγχρονες και ασφαλείς. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο από το να μεταφέρουμε με ταχύτητα και ασφάλεια την περιουσία σας. Την Ιατρείο Χατζινάκος. Χειρουργικές επεμβάσεις, εξετάσεις, εμβολιασμοί, αναλύσεις αίματος, καθαρισμός δοντιών και νοσηλεία. Καλοπισμός από έμπειρο προσωπικό με 20ετή πείρα. Κουρέματα όλων των σχεδίων αναλόγως τη ράτσα, το φύλλο και την εποχή. Πωλήσεις κουταβιών. Τα κουτάβια που διαθέτουμε είναι του κτηνοτροφείου μας και εισαγόμενα. Όλα καθαρόιμα, γνήσια, υγιή και εγγυημένα. Αυτόματο πλήσιμο σκύλων και στο χέρι. Pet Shop. Μεγάλη ποικιλία ξηράς τροφής, σπιτάκια πλαστικά και αλουμινίου, χτένες μονές και διπλές, σαμπουάν, μαλακτικά, κολόνιες, αρώματα, ξεμπερδευτικά, ρουχάκια ολόσωμα με τεράστια ποικιλία και αδιάβροχα. Ξενοδοχείο σκύλων. Αναλαμβάνουμε τη φύλαξη του αγαπημένου σας σκύλου ή γάτας, με το κάθε ζώο να στεγάζεται σε ατομικό διαμέρισμα. Η άνετη παραμονή συμπληρώνεται το θέρρος με άφθονη φυσική δροσιά από δεκάδες δέντρα. Θα μας βρείτε Τέρμα Χαριλάου έναντι κεραμοποιία Αλατίνη, Αλατίνη 9 στην Πηλαία, 2310-31-62-22. Στο ψητοπολείο Ματζάρης κάθε μέρα τρως και γουστάρεις. Επιμονή μου βάσεως όλα τα σάντουιτς μόνο 2 ευρώ και στο σαλόνι και στο delivery. Η Τρίτη και η Πέμπτη είναι οι μέρες της χαράς, καθώς με μια μερίδα παίρνεις δώρο άλλη μία της επιλογής σου. Η Δευτέρα και η Παρασκευή είναι μαγικές, καθώς ένα ολόκληρο κοτόπουλο σουβλάκι και μια μερίδα της επιλογής σου τα τρως μόνο με 10 ευρώ. Τρως φουλάρεις γιατί υπάρχει στη Σταυρούπολη ο Ματζάρης. Για τους φίλους κρεατοφάγους βρίσκεται καθημερινά. Κοκορέτσι, κοντοσούβλι, χοιρινό, προβατίνα, γύρω μοσχαρίσιο και κοτόπουλο, μπιφτέκι, πανσέτα και όλα αυτά όλα στα κάρβουνα. Και νόστιμα και φθηνά και γρήγορα. Ματζάρι. Καλησπέρα αδέρφια και καλή εβδομάδα. Μαρμιτολάγνη, αρρώστια εδώ. Είμαστε από την καρδιά της Ανατολικής Θεσσαλονίκης. Κουσουρεμένη. Με Βασίλη να μας καθοδηγεί σκηνοθετικά από έναν άλλο πλανήτη. Από μια άλλη Ήπειρο. Από μια άλλη Ήπειρο. Με τον άνθρωπο, το μοναδικό άνθρωπο στον πλανήτη που φοράει μπλουζάκι I love Κιλκής, τον Κωστή Ραπτόπουλο. Το ούτε Κιλκησιώτη το φοράνε αυτό. Όχι, δεν είναι. Ναι, αγόρι μου. Έχω τσακωθεί ναι, με Κιλκησιώτησες, ναι. Μου δώσανε κάποιοι Κιλκησιώτες να φορέσω αυτή την μπλουζά. Τι θέλει. Ναι. Τι θέλει. Γρηγόρη, πήγαινε εσύ εκεί. Πήγαινε εσύ εκεί. Με την κρύα, από εδώ Γρηγόρη, από εδώ. Το παλικάρι ο αριθμό μνήμων. Σκηνοθέτης. Και εσύ πήγαινε εκεί, αντικριστά, να μην ξέρουμε λόγο. Και να έχουμε απόσταση ασφαλείας, μπράβο έτσι. Εδώ τέλειο. Με τον κορονοϊό, μην πάθουμε καμία αυτή. Είναι, πολύ ωραίο να ξεκινάει η εβδομάδα με subscribe. Ευχαριστούμε τον Ακούν από καρδιάς για το subscribe που έκανε. Και όλους αυτούς που θα ακολουθήσουν. Ο Αλέκος, πού είναι ο Αλέκος. Ο Αλέκος είναι να μην έρθει στο πάρτι γενεθλίων του. Γρηγόρη, Κωστή, πάρτε τη μία την πολυπρόθυρα αυτή, ρε, που είστε πάντα. Γιατί να έχετε κυρίες, πάντα το λέω. Δημήτρη, πάρε μια πολυθρόνα από εκεί πέρα, να φύγει η πολυθρόνα, ρε, εσύ. Να φύγει, δεν φαινόμαστε εμείς.
Βγάλτε την πίσω. Μπράβο. Κώστα, σμπρώξε πίσω εκείνη και κάτσε πίσω. Η ίδια πολυθρόνα είναι, ρε μαλάκα. Όχι, δεν είναι ίδια. Σμπρώξε την πίσω εκείνη. Μπράβο. Κάτσε. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Α, ωραία, ωραία. Καταρχήν είναι 12 Οκτωβρίου και είμαστε με κοντά παντελόνια. Πολύ σημαντικό. Με κοντά μανίκια, χωρίς μπουφάν, χωρίς τίποτα. Αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό, είναι αρρώστια ή όχι. Το βράδυ θα χαλάσει, αλλά για πολύ λίγο, μέχρι αύριο το απόγευμα. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Μπορεί να αρχίσει μετατόπιση γρήγορη σε κακοκαιρία και αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Ναι. Θα αρχίσουν οι μίξες. Άκου τι θα γίνει τώρα. Θα αρχίσουν οι μίξες, θα αρχίσουν τα φτερνίσματα. Θα βλέπω ένα τον άλλο σαν λεπρό. Θα έχουμε τέτοια θέματα τώρα. Τι με κοιτάς. Δεν ξυρίζει τις γάμπες. Παλιωμοδίτης, ακόμα. Όχι, όχι, τέτοιο. Δεν θα κάνεις αυτό. Δεν... Λοιπόν, ακούμε. Λοιπόν, Βασίλη, ό,τι θες ρίχνεις για τα θέματα για ψηφοφορία. Ήδη τρέχουν οι ψηφοφορίες. Ναι. Θέλω να τις διαβάσεις με κάθε λεπτομέρεια. Ναι. Ακούστε. Ξεκινάμε. Πού οφείλεται το φετινό τεράστιο κούρεμα στο μπάτζετ μεταγραφών του ΠΑΟΚ? Πρώτον, ξενέρωμα Σαββίδη, 55%. Β. Για... Αυτό που ακούγεται. Γιατί δεν μιλάς? Β, γιατί έχω subscribe. Ποιος έκανε subscribe, Βασίλη, δεν βλέπω εγώ. Έκανε ο Τζο... Ποιος είναι, ξανά ο Ρακούν. Πάμε γρήγορα. Πατσοκυλιάς. Γρήγορα, δεν βλέπω με αυτό στην Ουκρανία. Ρακούν δώρο στο Πατσοκυλιά. Να είστε καλά. Πάμε. Λοιπόν, πάμε ξανά. Πάμε. Πρώτον, ξενέρωμα Σαββίδη, 55%. Αυτό που λένε οι Άγγλοι, out of water. Συμμόρφωση Σαββίδη από τα παθήματα του παρελθόντος, 29%. Financial fair play 16%. Δηλαδή η συντηρητική πλειοψηφία πιστεύει ότι είναι το ξενέρωμα του Σαββίδη. Ποιος ο μεγάλος κερδισμένος πολιτικά από την καταδίκη της Χρυσής Αυγής? Νέα Δημοκρατία και Μητσοτάκης που συρρήκνωσαν τις διαρροές εκ δεξιών, 83%. Σωστό. Τα κόμματα της αριστεράς, παύλα, νίκη κατά του φασισμού, 17%. Τρίχες. Επόμενη ερώτηση. Πού αποδίδεται την καταδίκη της Χρυσής Αυγής ως εγκληματική οργάνωση? Πρώτον, πολιτική σκοπιμότητα πίσω από την απόφαση αποδυνάμωση της άκρας δεξιάς, 55%. Κατάλαβα τι μας ακούνε, ποιοι μας βλέπουνε. Απονομή δικαιοσύνης, παύλα σωστή απόφαση, 45%. Γερή κόντρα. Ναι, γερή κόντρα γίνεται και τρομάζω πραγματικά. Είναι καλή μεταγραφή ο Μαουρίτσιο για αυτόν τον Παναθηναϊκό? Ο Μαουρίτσιο είναι αυτός που είναι σαν Βραζιλιανός. Ναι. Είναι, αλλά δεν ξέρει την μπάλα ενός Βραζιλιάνου. Που είναι σαν Πόντιος. Ο Πάοκ έχει δύο Βραζιλιάνους που δεν ξέρουν τόσο πολύ μπάλα. Ο ένας είναι δεξί ο μπακ και ο άλλος είναι ο Μαουρίσιο. Τώρα ο Μαουρίσιο πήγε στον Παναθηναϊκό. Ναι, ψηφίζει το 72%, όχι το 28%. Επόμενη ερώτηση. Ποιος από τους μεταγραφέντες πρώην παίκτες του Πάοκ χωρούσε στα χαφ του φετινού ρόστερ του? Κάτσε, που είναι τώρα στον Άρη, 47% σόφρονες. Σάκχοφ, ΑΕΚ, 38%, με το θυμικό ψήφισαν αυτοί. Μαουρίτσιο, 15%, έχουμε και 15% άμπαλους. Σάκχοφ είναι κοντά στον Κάτσε. Ο Κάτσε είναι πιο μπροστά γιατί ο Κάτσε δεν κάνει γκολ αλλά κόβει. Ο Πάοκ έχει περισσότερο ανάγκη στο να κόψει κάποιος την μπάλα στα χαφ. Δεν έχει και τόσο πολύ ανάγκη το να πάρει γκολ από εκεί πέρα από τους δύο. Ο Κάτσε θα παίξει φέτος τον Άρη όμως. Άνετα. Μπαίνετε και ψηφίζετε στο Marmita Pavla Sports. Ο Σάκοφ είναι κοντά γιατί βάζει γκολ. Έχει 6 με 7 γκολ το χρόνο στο πρωτάθλημα. Στην ΑΕΚ χωρούσε ο Κάτσε? Όχι, είναι ο Σιμόες εκεί. Δεν χωρούσε. Στον ΠΑΟΚ χωράει. Στον Άρη. Έχει το Σάσα. Έχει το Σάσα σε κακή φόρμα. Εντάξει, φορακίζει. Ναι, σε κακή φόρμα. Δεν πήγε καλά ο. Δεν πήγε καλά ο Σάσα. Ο Σάσα. Δεν πήγε καθόλου καλά. Μπήκε πολύ άσχημα. Και σαν δεξιμπακ. Και σε αμυντικό χάφ. Στην Ευρώπη ναι. Δεν χρειάζεται το Κάτσε στην άκρη να δίνει ανάσες. Πρωτάθλημα, Ευρώπη, κύπελο. Κοίτα, είναι ένα γκόφτη καθαρό, δεν έχει ΑΕΚ. Το Σιμόες. Ο Κρίστιανσεν είναι πιο οχτάρι. Ναι, συγγνώμη, ο Κρίστιανσεν είναι πιο οχτάρι. Πιο οχτάρι. Και ο Σιμάνσκι. Ο Σιμάνσκι είναι πιο οχτάρι. Και ο Σάκοφ είναι πιο οχτάρι. Εντάξει. Πάλι για μπάλα μιλάνε, λέει, θα το κλείσουμε στο 20 λεπτό. Όχι, παιδιά, ηρεμήστε, έχουμε τα πάντα. Έχουμε και πάλι για Αλέκο. Έχουμε. Τα διάβασε όλα τα. Μηνύματα. Όχι, όχι. Τα ερωτήματα. Ναι, ναι, ναι. Υπάρχει κάτι το οποίο. Υπάρχει κάτι το οποίο είπα χθες στην εκπομπή την Κυριακάτικη, τη βραδινή.
το οποίο ξεσήκωσε θύελλα διαμαρτυριών. Γενικά τις τελευταίες δύο μέρες, τρεις, ξεσήκωσα θύελλα σφοδρών διαμαρτυριών. Δικαιολογημένα ή όχι, το κρίνει... Τον είδα. Το κρίνει η ιστορία. Ευχαριστούμε, ναι. Θωμά από τη Βρέμη. Ναι. Θωμά, από καρδιάς ευχαριστούμε. Ράπη, η οικογένεια Παντελίδη κατάπτυστη. Η κοπέλα όμως έχει όλα τα δίκαια του κόσμου να διεκδικεί τα φράγκα μετά από αυτά που πέρασε σωματικά και ψυχικά. Φιλιά στη Βρέμη, στη μακρινή και αφιλόξενη Γερμανία. Ναι, είπα κάτι για την οικογένεια Παντελίδη και την κόμενα χθες. Ότι πάνω στο πτώμα του Παντελίδη παίζονται χιλιάδες ευρώ και από την οικογένεια. Δηλαδή να πάρει η οικογένεια λεφτά από την κόμενα. Και η γκόμενα από την. Δηλαδή πάνω στο πτώμα του Παντελίδη παίζονται σκάκι χιλιάδων ευρώ. Εκατομμυρίων δεν είναι, είναι αρκετών χιλιάδων ευρώ. Δεν κάνει καλό αυτό το πράγμα και από την οικογένεια. Λέω, περισσότερο, λιγότερο από την γκόμενα, γιατί η γκόμενα, γυναίκα, παιδιά, αυτά ξέρω εγώ. Εντάξει, γυναίκα και η γκόμενα είναι λιγότερο. Λεωνίδας Δεκρή, ευχαριστούμε από καρδιάς, φίλε. Να είσαι καλά. Τώρα οδηγούσε τα αμάξι, τότε οδηγούσε τα αμάξι. Από Βοστόνη, το άλλο που είπα, ξεσήκωσε θύελλα διαμαρτυριών, τα 800 χιλιάρικα της μάνας του Φίσα. Αποζημίωση. Ναι. Πάνος Βέλγιο, ευχαριστούμε. Αν πρέπει να τα πάρει ή αν δεν πρέπει να τα πάρει. Εγώ πιστεύω ότι αν η μαμά του Φίσα τα πάρει τα 800 χιλιάρικα, θα πρέπει να τα δωρήσει σε φτωχά παιδιά, σε καρκινοπαθείς, όπου νομίζει η ίδια. Δεν πρέπει να πάρει, δηλαδή χάνω εγώ το παιδί μου. Χάνεις εσύ το παιδί σου. Κανείς να μην το χάσει. Με οποιοδήποτε τρόπο. Αματωμένα λεφτά. Είναι κολολεφτά. Είναι κολολεφτά. Εγώ δηλαδή θεωρώ ότι δεν υφίσταται η ζωή μου πια. Ναι. Δεν μπορώ να αντικαταστήσω. Και δεν χρειάζομαι χρήματα, δεν χρειάζομαι υλικά. Τα μοιράζω εγώ ίδιος, ναι. Όμως. Όχι σε μεσάζοντες. Ναι, ναι. Να τα δώσω στην εκκλησία τα φάει. Αλλά και καθόλου να μην δώσουν πάλι είναι κάτι. Ποιος? Δηλαδή να μην έδινε τίποτα το κράτος. Το κράτος, ναι. δίνει 800 χιλιάρικα στη μαμά του Φίσα. Ναι, άμα δεν έδινε τίποτα. Πάνος Βέλγιο, ναι. Ναι. Θα ήταν πάλι λάθος όμως. Πώς θα τα πάρει. Μισό λίγο ραπ. Γεια σου ραπ, ξάρευε της Πυθίας που μάντεψες ακόμα μία φορά σωστά ότι ο Σάσα δεν παίζει καλά γιατί είναι πουλημένος. Πάμε. Είναι. Μάντεψες σωστά ότι ο Σάσα δεν παίζει καλά. Ο Σάσα δεν παίζει καλά, είτε είναι πουλημένος είτε δεν είναι πουλημένος. Ο Σάσα είναι πολύ, σε μεγάλη πτώση από πέρσι μέχρι φέτος. Ναι, ναι, ναι. Και ο Σάσα δεν χωράει. Το ρόστερ του Άρη δεν χωράει και Σάσα. Και Κάτσε έχει και Τζέκο. Τρία χαφ εξάρια έχει. Και στην Ευρώπη τον έβαλε λάθος θες πάλι. Τρία χαφ εξάρια έχει για το φίλο. Εσύ δηλαδή, ο Άρης έχει τη δυνατότητα να έχει τρία εξάρια και δύο αριστερά μπακ που δεν κόβει κανένας. Δηλαδή, πώς το βλέπεις αυτό, τρία. Δηλαδή, κάνουμε κριτική. Τρία εξάρια. Ευχαριστούμε, Λεωνίδα Γκρίκα, αγόρι μου. Δηλαδή δεν παίρνω γκολ από Σάσα, δεν παίρνω γκολ από Τζέκο. Ο Ραπτόπουλος μιλάει για δωρεές. Γελάω το παλικάρι από τη Βοστόνη, νομίζω ότι γελάει όλη η Μασαχουσέτη. Ναι, Ραπτόπουλος και δωρεά. Δηλαδή ο Ραπτόπουλος, χτυπάω ξύλο για το όνομα του Θεού, τα 800 χιλιάρικα θα τα έδινε σε παιδιά αλλά και ιδρύματα. Όχι, θα τα κρατούσα να βγάλω καμιά γκόμενα, ας πούμε, με τα λεφτά της κόρης μου. Πόσο μαλάκας μπορεί να είναι αυτός, ο ηλίθιος. Ζει στη Βοστόνη, δεν είναι μαλάκας. Μαλάκας είναι. Πάνε να ζει και στο Περού, που ξέρω εγώ που. Ο αρχιμαλάκας. Α, φιλιά, Λεωνίδας The Greek, φιλιά στη Βοστόνη να σκουπιστούνε, τα πατσαβούρια. Έχεις δώσει ένα ευρώ σε μαύρο να σου καθαρίσει τα τζάμια, εσύ μαλάκα. Έχεις πάρει χαρτομάτιλα από ανάπηρο. Έχεις πάρει λαχείο από κουτσό. Και αν έχει δώσει το παιδί. Έχεις δώσει, ρε μαλάκα, εσύ που μιλάς για. Μαλάκα. Πάνω Βέλγιο, ευχαριστούμε. Για δωρεές, αρχιμαλάκα. Οι δωρεές που γίνονται, τι δωρεές είναι. Η εκκλησία τι δωρεές κάνει. Κάτσε λίγο να τον απαντήσω το μαλάκα. Ναι, γιατί είναι και να το πάνω λίγο. Η εκκλησία μαζεύει τα χρήματα από εμάς, τα τρόφιμα, catering και τα δίνει. Και τα μισά τα παίρνουν οι εκκλησίες πίσω. Δεν τα δίνουν όλα. Πάλι βρήκε, είπε σάλτσε. Όποιο καεί από το χυλό, θυμάσαι, λέει πέρσι που αν κανένα από του δύο έξω δεν είχαμε παίξει να παίξουμε. Ξέρει οικογένειε που κάνει. Φέχτηκε. Τα λεφτά όσο συσίδια, πόσα συσίδια. Ποιο τα δει τα συσίδια, ρε. Ποιο. Εντάξει, τα διαχειρίζεται. Δίνει και από την εκκλησία. Αγάμι. Διαχειρίζεται. Τι αγάμισου. Σόπα, ρε φίλε. Μαλάκα. Από την τσέπη του βγάζει ο τράγο λεφτά. Πώ σε βγάζει. Ο Μητροπολίτη δίνει από κάτσε, ρε φίλε. Αν είναι ένα παπά και έχει πέντε παιδιά, ρε φίλε, τι να κάνει. Πέντε παιδιά. Τι να μην να μην κάνει. Η εκκλησία επίσημα τόσα χρόνια. Δεν δίνει. Φράγκο δεν δίνει. Φράγκο δεν δίνει. Δώσει κάτι να πει αυτό. Κάτι άλλο. Όχι τα συσίτια κι αυτά. Φράγκο δεν δίνει. Φράγκο. Τι να δώσει η εκκλησία. Τα συσίτια. Στάσου λίγο. Περίμενε. Τα ωραία μέρη τα έχει.
Γιατί θα τα ξεπουλούσανε όμως, φίλε. Θα τα ξεπουλούσαν. Γιατί λες τέτοιο. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω, μωρέ. Όχι, ρε, βία στους χριστιανούς. Περίμενε και εσύ. Όχι, περίμενε. Γιατί θα τα ξεπουλούσανε. Στις σταυροφορίες φάγατε τον Κοσμάκη. Κλασικός Ρωμαίος εκατόνταρχος, ρε. Κώστα. Εκατόνταρχος. Κώστα. Που λέτε τα μέρη και αυτά. Θα τα ξεπουλούσαν όλα. Ρε, σε ρωτάω. Και το Σαμαρά, ρωτάω. Έχει πει η Εκκλησία και το Σαμαρά να δώσουμε κάτι να πουλήσουμε για να κάνουμε. Και δεν δέχτηκαν. Ποιο? Δεν δέχτηκαν, ρε φίλε. Σταμάτα, ρε. Άσε, ρε τώρα. Γίνονται... Δεν δέχονται γιατί απαλού, ένα... παίρνουνε. Απαλού παίρνουνε. Ρε, ακούσε. Ναι. Έχει μάθει να ακούς. Ρε, σ' ακούω, ναι. Για τα... Οι δωρεές που κάνουν οι Εκκλησίες, από πού τα παίρνουν τις δωρεές, από πού? Από τους πιστούς. Ναι, διαχειρίζονται. Οι ίδιοι, σαν εταιρεία δίνει. Δίνει, πώς δεν δίνει. Πότε δίνει. Πού ξέρεις. Τα παίρνει. Πού να δει. Μην ξέρει η αριστερά σου τι πει. Να θα ενημερώσουμε Λεωνίδας Γκρίκ. Το παλικάρι έχει πιτσαρία στην Ποστόνη και βοηθάει όλους τους άπορους. Δεν το είπα σ' αγαπώ, λέει, δεν το είπα για να σε πειράξω. Εντάξει, και εγώ άμα είχα πιτσαρία τους άπορους, γιατί θα με κλέβαν μετά οι άποροι. Φυσικά. Α, έτσι κάνω, ναι. Αυτό γιατί κάνει. Τον αρμίξουνε. Όλοι οι γύφτοι στη Σταυρούπολη έχουν ρημάξει όλα τα μαγαζιά. Μόνο εμένα δεν έχουν κλέψει. Όποτε έρχονται κάτι δίνω. Κάτι ένα ψωμί, ένα αυτό. Αν το περίσσευε. Όχι, ό,τι σου αγάπησε. Για να μην σε κλέψουν. Φιλάνθρωπο. Για να μην το κλέψουν. Για να μην σε κλέψουν. Για ασφάλεια δίνει. Δεν σε κάνει καλό άνθρωπο. Εντάξει, κάνει και εσύ. Όταν αγάπησε το γύφτο, επειδή είναι παοξή. Ο γύφτο τον αγάπησε. Πάμε στα θέματα τα άλλα. Η μάνα του Φίσα πρέπει να τα κρατήσει τα λεφτά ή τα μοιράσει σε φτωχά παιδιά. Σε ανάπηρα παιδιά, σε άρρωστα παιδιά. Και εσύ. Τι, γιατί να τα πάρει. Άμα έπρεπε 800 χιλιάρικα σε μια τσάντα, θα σε έλεγα κι εγώ. Και η Τζούλια έτσι είπε. Και εγώ λέει, δεν ξεπουλιέμαι, δεν ξεπουλήσω το κορμί. Ο Φούρναρης τον κόβω να πιστεύει στην Εκκλησία γιατί πουλάει αντίδωρα τόνους. Ισχύει αυτό, ναι ή όχι? Όχι, φίλε, λειτουργίες πουλάω, εντάξει. 8 κατοστάρι. Ναι, Βασίλη. Κάτσε να μάθω. Αν τα πάρει, ναι, ναι. Κάνεις λάθος. Πρέπει να το πάρει. Λένε να πηγαίνει και στον κόσμο. Αυτά τα λένε τα φασιστάκια που έχουν ήδη καταδικαστεί. Ότι πήρε μία μάνα 800.000 και άλλη 1,5 εκατομμύριο. Η μία είναι η Φίσα. Μάλλον 800.000 ξέρεις για ποιο λένε, για τη μάνα του Γρηγορόπουλου. Και αυτό ψέμα είναι. Και 1,5 εκατομμύριο για τη μάνα του Γρηγορόπουλου. Και 1,5 εκατομμύριο λένε για τη μάνα του Φίσα. Δεν έχει επιδικαστεί ακόμα. Και να είναι το ποσό θα είναι πολύ μικρότερο. Αυτό. Αλλά εν τω μεταξύ. Ναι, μα μπορεί να πάρει ψυχική οδύνη προφανώς και αυτό θα το. Ναι, έτσι πρέπει. Δεν έχουν καταδικαστεί ακόμα. Εκκρεμεί. Αυτό είναι ψέμα που το κάνουν, που το κάνουν όσοι. Λοιπόν, τι τα πήρε τα λεφτά. Λέω, πρέπει να τα πάρει ή να τα δώσει δωρεάν, τα πάρει. Αυτό λέω. Καταρχάς, εγώ πιστεύω ότι και να τα πάρει θα τα κάνει ό,τι γουστάρει να το, για να τα κάνω και ρήμα, να κάνουμε και ποίημα, αλλά προφανώς θα δώσει. Προφανώς θα δώσει. Θα γιατί είναι γυναίκα ναυτεργάτη και κόρη δολοφονημένου που δούλευε και αυτός στο πέραμα εκεί πέρα και τα λοιπά. Και έκανε μεροκάματα και ήταν ράπερ. Απλά επειδή ήταν μόνος, έτσι αυτοί οι λύκοι έτσι χτυπάνε. Βράδυ, πολύ σε έναν. Okay. Αυτό που λες, αυτές οι ψηφτομαγκές κάνουν αυτές οι συμμορίες, κατάλαβες. Αυτό. Απλά αυτό που δεν μου αρέσει και γι' αυτό και τρελαίνομαι είναι. Κάτσε, είναι πράγματα τα οποία συζητιώνται στην κοινωνία. Ακού. Δεν πρέπει να τα. Γενικά, εγώ καταλαβαίνω ότι εσύ μπορεί να το κάνεις και χωρίς να το πιστεύεις. Επαγγελματικά το κάνω. Δεν το κάνω. Χωρίς να το κάνεις, μπορεί να το κάνεις χωρίς να το πιστεύεις, αλλά εξισώνεις το θήτη με το θύμα. Όταν λες ότι σκοτώθηκαν και στη Μαρφίν, όπως λένε, που δεν έχουν αποδειχτεί ακόμα ποιοι είναι οι ένοχοι πέραν αυτών που τους έκλεισαν μέσα. Αφού κλείσαν μέσα το. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει ζύγη και ζήλια στο θάνατο. Αυτά που λες για τα 800.000 και τον 1,5 εκατομμύρια, ξέρεις τι τα γράφουν. Κάτι γραφικά χρυσαυγοειδή που λένε ότι. Γιατί δεν δίνουν και στη μάνα του Κατσίφα τόσα, καταλάβες. Ο Κατσίφας είναι αυτός που τον σκότωσαν οι αλβανικοί αστυνομία στη Βόρεια Ήπειρο. Αυτό ήταν δελοκόμενο. Το ίδιο λένε για τον Καπελώνη και τον Φουντούλη, τους δύο χρυσαυγίτες που τους έφαγαν, που κι αυτοί, να σου πω κάτι. Και για τη Μαρφίν και για αυτούς είναι πολύ πιο εύκολο για το σύστημα και το παρακράτος να τους έχει φάει αυτό, γιατί έτσι συμφέρει ακριβώς για να έρθουν οι νεμεναλάκηδες και οι σεπαστάκηδες. Τον Καπελώνη. Πώς? Τον Καπελώνη ναι. Και το Φουντούλη, όπως και τη Μαρφίν, είναι πολύ πιο πιθανό να την έχουν κάνει πρακτόρια, να σου το πω έτσι, γιατί συμφέρει το σύστημα ακριβώς για να φτάσουν να αθωώσουν τώρα αυτούς που μέχρι τώρα τους βοηθούσαν. Να περνάνε τη βία εναντίον των μεταναστών και των προσφύγων που τους λένε λαθρομετανάστες, να τους φουσκώνουν για να. Πώς το λένε, για να είναι απορροφητές κραδασμών της λαϊκής οργής και της αγανάκτησης. Αυτό. Δηλαδή. Κατάλαβες, ναι, ακριβώς. Ναι. Γι' αυτό τρελαίνομαι εδώ. Και έρχουν βγει όλοι τώρα
όλα αυτά τα ρουφιανάκια και όλα τα παπαγαλάκια και από τη δεξιά κυρίως πλευρά και προσπαθούν να εξισώσουν τύπη και θύμα. Η δεξιά ή η ακροδεξιά. Δεξιά, βλέπε Λατινοπούλου, η Λατινοπούλου δικιά σου του κόκκινου, τι λέει, ότι ή ο Μπογδάνος τι λέει, ή ο Πορτοσάλτε τι λέει. Τελειώσαμε με το μαύρο φασισμό, πάμε για τον κόκκινο φασισμό. Γιατί έχουν κάνει και οι κόκκινοι φασίστες τέτοιοι. Άρα φιλελεύθεροι, όχι οι ακροδεξιοί. Ναι, κυρίως από εκείνη την πλευρά είναι. Εντάξει, και να είναι και κανένας Πασόκος σε στυλ Μαλάτου που έγινε χουντικός, μπορεί να είναι και αυτός, ας πούμε. Προφανώς. Πασόκος κανένα... ήταν, ο Μαλάτος Πασόκος. Αυτό σου λέω. Αυτοί είναι. Και ο Γιώργος, χθες επειδή άκουσα λίγο, έχει δίκιο εν μέρη. Υπάρχουν αυτοί που είναι απόγονοι χουντικών, ταγματασφαλιτών, λαδεμπόρων και όλοι από την μαύρα αγοριτών κτλ. Αλλά υπάρχουν και αυτοί που όντως λόγω του ότι ήταν μικροαστοί και έχασαν την περιουσία τους στην κρίση, κατευθείαν τι θα κάνω, εθνικισμό, τώρα, ρατσισμό και Χρυσή Αυγή. Αυτά που διαβάζουμε στο πολιτικό κομμάτι, ναι, όλο αυτό το σκηνικό που έγινε. Δευτερόλεπτα. Όλο αυτό το σκηνικό που έγινε. Εδώ κάναμε μια έρευνα και φαίνεται ότι το εισπράττει θετικά η Νέα Δημοκρατία, η φιλελεύθερη. Δηλαδή λέει εδώ το 82%. Ότι όλο αυτό το σκηνικό με τη Χρυσή Αυγή, φυλακές, ιστορίες κτλ. Η δικαίωση της δημοκρατίας και όλα αυτά, τα ωφελείται κατά πολύ μεγάλο βαθμό ο Μητσοτάκης. Αυτά μπορεί να είναι. Και πάει μια. Συγγνώμη λίγο. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι των πατριωτών που λένε, της πατριωτικής ας πούμε δεξιάς, η οποία είναι ορφανή τώρα και δεν ξέρουν πού να πάει. Και λένε τώρα οι ειδικοί, γιατί εγώ δικός δεν είμαι σε αυτά, λένε γιατί διαβάζω, ότι ένα μεγάλο κομμάτι από αυτή την πατριωτική δεξιά θα απορροφηθεί από τη Νέα Δημοκρατία. Ποια είναι η θέση δική σου πολιτικά και όχι συναισθηματικά. Είναι πολύ πιθανό, αν και πιστεύω ότι είναι πρόσκαιρη αυτή, η ωφέλεια που μπορεί να έχει η Νέα Δημοκρατία. Σε βάθος χρόνου λες ότι... Ναι, μπορεί αυτό που λες να τις δώσει και άλλη τετραετία. Δεν είναι απίθανο. Αλλά παρόλα αυτά δεν έχουμε δει ακόμα τις ποινές. Υπάρχει περίπτωση να μπορούν να κατεβάσουν κόμμα και να μην είναι αστέγαστοι αυτοί. Γιατί ασχέτως αν θα φάνε. Κάτσε, ναι, αυτός είναι νομικός. Ναι, είναι το πιο πιθανό να μπορούν να κατεβάσουν. Ο λόγος είναι νομικός. Είναι νομικός, ναι. Ποιος το ψήφισε. Αν δεν το ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά ακόμα και χωρίς το ΣΥΡΙΖΑ, θα έπρεπε να έχουν αμετάκλητη καταδίκη για να στερηθούν τα πολιτικά δικαιώματα. Αυτό που μπορεί να γίνει είναι νόμο, αλλαγή του εκλογικού νόμου και μόνο τότε. Ο ΣΥΡΙΖΑ πόσο ευθύνη έχει αν γλιτώσουν αυτοί εδώ οι μπράβοι που λες εσύ. Και που με τον νόμο Παρασκευόπουλου και με ένα ακόμα νόμο. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει το. Πώς το λένε. Ο ΣΥΡΙΖΑ πιστεύει ότι κατατροπώθηκε. Έχει πολιτική ευθύνη ακριβώς επειδή χάιδεψε σε αυτό το επίπεδο, στο επίπεδο της ποινικής αντιμετώπισης και της ποινής, τους χρυσαυγίτες για να μαντρώσει ή να στείλει ψήφους. Ευχαριστούμε, Τόμας, θα το διαβάσω τώρα. Εναντίον της Νέας Δημοκρατίας εκεί. Και να μην πάνε στη Νέα Δημοκρατία, ασχέτως αν έχασε. Ο ΣΥΡΙΖΑ πληρώνει στο δικαστήριο, λοιπόν, τη χλέβη των αριστερών απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ για τη στάση τους. Προφανώς. Γιατί έρχεται τώρα ως τιμητής, ενώ δεν έκανε κάτι και δεν. Και άμα θες, δεν προχώρησε και τη δίκη του. Όπως λένε. Πολάκης στο Ρουβά, που ο Ρουβάς υπνούσε τη Χρυσή Αυγή. Το ξέρω. Ναι, εντάξει. Αλλά και εσύ, ναι, Πολάκη, τι έχεις κάνει. Είναι τζαμπαμάκας. Ναι. Ο Πολάκης είναι τζαμπαμάκας. Ο Καμιτσάρας. Ναι. Λοιπόν, αυτό με το Θανάση κλείνουμε για να πάει, ναι, το μικρόφωνο και αλλού σε παιδιά που έχουν έρθει και βλέπω πρώτη φορά. Θανάση, να μας πει ο Καρδιτσάρας, λέει ο Τόμας από Γερμανία, τι ρόλο βαράει το κουκουέ τόσα χρόνια. Να έχουμε τους βουλευτικούς μισουλάκους μας, νομίζω, και τίποτε άλλο. Σχολιάζεις και μιλάς για κάποιες. Σχολιάζω ότι, αν και δεν είμαι εδώ ως εκπρόσωπος του κουκουέ, ότι σε κάθε αγώνα δίκαιο το κόμμα είναι εκεί και αφιλοκερδός για το μεροκάματο, για τις συνθήκες υγείας και υγιεινής στα σχολεία, παντού. Και δεν ενδιαφέρει αν θα έχει βουλευτές ή αν δεν θα έχει βουλευτές. Αν θα παίρνει κρατική αποζημίωση ή αν δεν θα παίρνει κρατική αποζημίωση. Γιατί και να βγει εκτός Βουλής ή και να του κόψουν την κρατική αποζημίωση, όπως το έχουν βάλει και πρόστιμο τώρα 4%, επειδή δεν δίνει τους οικονομικούς του υποστηρικτές. Δηλαδή το κουπόνι που εγώ θα κόψω στον Ασλαμά, δεν θα δώσω τον Ασλαμά που μπορεί να με έκοψε 5 ευρώ ακριβώς για να στιγματιστεί από το σύστημα. Αυτή είναι και η ειδοποιώς διαφορά και σε ηθικό και ιδεολογικό επίπεδο από αυτούς που λένε τώρα, δεν ξέρω αν τα λένε από τα δεξιά, από τα αριστερά, αλλά αυτό που με τρελαίνει και για να κλείσω είναι αυτό. Δεν μπορείς να εξισώνεις κανένα θάνατο, να ξεπλένεις μια εγκληματική οργάνωση που είναι με τη βούλα εγκληματική οργάνωση τώρα. Αυτό. Ωραία. Πάμε λίγο. Έχουμε κοντά μας με μεγάλη τιμή και χαρά μας που έχουμε κοντά μας τον αριθμομνήμονα. Γρηγόρη, αν μπορείς κάτσε κάτω να αφήνω τα παιδιά, ναι, λιγάκι. Εσύ είσαι ο αριθμομνήμονας. Ναι, έλα από εδώ ρε Κωστή. Ναι. Μαθηματικά. Βλέπω πίσω έχουμε, ναι, και τον γιο του Σάκοτα με μεγάλη μου χαρά, του προπονητή και άσο της ΑΕΚ. Ποιο Σάκοτα. Να... Αυτός. Ναι. Αυτός μια το σέντμα, το γιο του Στράτου. Ο Μαρτελή μοιάζει ρε, ποιο Σάκοτα.
Εσύ είσαι αριθμομνήμονας. Ναι. Λοιπόν, στάσου λέω, μαθηματικά τι είχες στο τρίμηνο. Κάτι, καθίσαι. 20. Ωραία. Έλληνες δηλαδή ασκήσεις και τα λοιπά. Εσείς τι είχατε. Εγώ είχα 12 στο τρίμηνο. Με περνούσε ο πατέρας μου και δεν έκανα φράγκο στον καθηγητή. Κάτσε Κώστα, κάτσε. Λοιπόν, παιδιά, Νίκο, Νίκο, πες το παλικάρι. Αριθμομνήμονα, πώς είναι το όνομά σου. Σταμάτης, λέγομαι. Ναι, Σταμάτης. Από πού Σταμάτη, αν επιτρέπετε, ποιο μέρος. Θα σε χατζέψω εσένα. Από εδώ γύρω, από Θεσσαλονίκη. Από, τώρα από πού, από ποια περιοχή, δεν θα πω ακριβώς, αλλά... Δεν θυμάσαι. Ξέρω, αλλά εντάξει... Θεσσαλονίκη. Γενικά, ναι, Γενικά Θεσσαλονίκη, ωραία. Νίκο, πες λιγάκι ημερομηνία γέννησής σου, όχι ημέρα, ημερομηνία γέννησης. Το 65, μήνα και αριθμό ημέρας. Αριθμό, όχι τι ημέρα ήτανε. Όχι ρε. Τι είπες. Ημερομηνία, παιδιά, Βασίλη, μισό λιγάκι, φίλε. Παιδιά, να ακούνε το Βασίλη λιγάκι, ρε. Ναι, μαλάκα, Δημήτρη, δεν ξέρεις τι γίνεται. Εγώ τώρα μιλάω εκεί, εσύ φέρνεις ώρα ένταση. Νίκο, πες, αγόρι μου. Δηλαδή, εγώ είμαι 8, παράδειγμα, 8, 5 του 51 είμαι εγώ. Εσύ, πες. 4 Σεπτέμβρη του 65. Κυριακή. Ήταν η Κυριακή, το βρήκε. Να σου πω εγώ για μένα. Πες εσύ, πες. 18/12/2001. Ωρε πούστη. Εμένα δεν το βρεις. Δεν είπες πούστη, δεν είπες το παιδί. Α, το είπες ωρε πούστη, ναι. Στάσου ρε παιδί. Πες μπακ. Ραπτόπουλε, πες. 17 Δευτέρου 1968. Σάββατο. Και... Σας μπορεί να σας ξέρει κιόλας. Το έχει από το... Όταν βάλω στην αναλύτη και στη Ραπτόπουλο... Άστο, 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 το μάκι, εμένα ακούς, άκουμε. Πάμε παλικάρι. 6 Δεκάτου 1993. Τετάρτη. Σάκοτα, κάτσε, να ακούω. Πώς είπες, 18. Δεν ξέρω, λέει. Δεν ξέρεις τη μέρα, ρε, εσύ, φύγε, ρε, εσύ. Άντε, γάμισε, το ξέρει αυτό, δε μαλάκα. Πίστητη, κύριε, ρε. Το παλικάρι δίπλα, το παλικάρι, αυτό με το... Δυνατά, δυνατά. 20 Δεκάτου 1993. Σάββατο. Σάββατο, ναι. Μπεν Αφλεκ, Μπεν Αφλεκ, πες εσύ. 23 Τρίτου 89. Πέμπτη. Με τη μία τα βρίσκει. Εσύ τρελός, ρε. Ω, δεν παίζω τζόκερ, δε. Συγγνώμη, να σε κάνω μια ερώτηση. Να σου πω πότε τα έφτιαξα, να μου πεις πότε θα χωρίσουμε. Ω, αφήες πότε τα έφτιαξα. Πότε τα έφτιαξα. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, περίμενε. 13 Σεπτεμβρίου του 2019. Παρασκευή. Κάτσε ρε, αυτό πώς το κάνεις. Πες, πότε θα χωρίσω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, χώρισα. Ναι, μαλάκα δεν υπάρχει αυτό. Με το παλιό μπορείς, με το παλιό. Ναι, μπορώ. Σαν αύριο, σαν αύριο το 1985, έδειρο Αλέφαντος στο Πετρόπουλο στο αεροδρόμιο Πάνος Βέργιο, ευχαριστούμε. Αυτό δεν το ξέρω, αλλά αυτό γίνε... 13 Οκτωβρίου 1985. Κυριακή. Κυριακή τον Πλάκο. Εντάξει, μπάλα θα παίζανε ρε φίλε, αγώνα Κυριακή παίζανε. Πού ξέρει από μπάλα, ξέρεις από μπάλα. Δεν ξέρω ούτε καν τι είναι το offside, το penalty, αλλά δεν... Τι χόμπι έχεις, πέρα από την αριθμητική, ας πούμε, που είσαι... Τώρα... Για να γνωρίσει κάποιος τα χόμπι μου... Στάσου λίγο ρε φίλε, μη φωνάζετε λίγο. Δηλαδή, τι είναι αυτό που σας αρέσει, το... καταρχήν εργάζεσαι? Όχι, αλλά φοιτητής, σύνδο, προγραμματισμό. Φοιτητής. Ακόμα σπουδάζεις. Ναι, αλλά εντάξει, δε, όσα χόμπι, εντάξει, να κάνω κανένα προγραμματάκι, να αυτό... Μην μιλάτε ναι, λίγο ρε παιδιά. Αυτό δεν έχω δηλαδή κάποιο άλλο χόμπι, έτσι, να άμα στο μέλλον κάποιο, κάποιο θα σου το πω. Η επαγγελματική σου, ναι. Ο επαγγελματικός σου ορίζοντας, ας πούμε, πώς τον σκέφτεσαι, ας πούμε, πώς θα... Δεν το έχω σκεφτεί ακριβώς, αλλά σιγά σιγά, τώρα εγώ εδώ ήρθα μόνο... Δεν... Είσαι στη σχολή. Ναι. Α, είσαι, σε ποια σχολή είσαι, επιτρέπετε. Σύνδο. Αν στα ΤΕΗ Σύνδου είσαι. Τώρα γίνα ΝΑΗ. Mm-hmm. Ναι, αυτό γιατί είσαι κάποιο γνωστό. Ναι. Ποιος. Α, στη Σύνδο αν έχω γνωστό. Ναι, στη σχολή όχι, σε σχολή όχι. Πανελλήνες. Τι, Έχω στη Σύνδο στο χωριό με πρώην, με κοπέλες που ήμουνα. Πανελλήνες, και έχω φύγει κινητή. Θυμάμαι, αλλά εντάξει. Τι να κάνει, τρέλα είναι το καθηγητή, τι, τα θυμάται όλα. Εσύ, κάτσε λίγο τώρα γιατί έχει μια κόρη. Έχει μια κόρη. Κόρη. Εσύ είναι έσφυγη. Εγώ δεν έχω. 4 Τρίτου 2005. Παρασκευή. Παρασκευή. Έπαιζε ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 1-1. Παρασκευιάτικα, Όχι, όχι. Και μετά έπαιζε Άρης ΠΑΟΚ 1-3. 21 Μαΐου
21 Μαΐου 1453. Τι μέρα ήτανε? 29. Αυτό εντάξει, τρίτη, αλλά... Εντάξει, οκ. 31 Μαΐου 1981. Κυριακή, ποιος είναι το... Πέθανε ο Λόναντ στο μπάνκο. Ποιος ο... Πέθανε ένας προπονητής, Κυριακή ήταν. Πού τα θυμά... Εσύ, εγώ που τα θυμάμαι, ρε, εσύ που τα θυμάσαι, που τα θυμάσαι, λέει. Αυτός λέει εμένα που τα θυμάμαι εγώ. Με το παλιό μπορείς να κάνεις. Ναι. Πιο παλιό, ρε. Τι είσαι με τους χρυσέ, με τους τρελούς, θα πάρω τους δικούς μου. Και από το Βυζάντιο και από αυτά, πες ιστορικά γεγονότα. Πίτα, ναι, ναι, αυτό. Αυτή η ικανότητά σου εντυπωσιάζει τα κορίτσια? Φαντάζομαι, ναι, ναι. Ναι. Όχι, φαντάζομαι. Πώς κορίτσια με αυτό? Δεν, τις εντυπωσιάζω, αλλά τις προσέλκει. Αυτές τον αριθμό δεν τον θέλουν εδώ. Τον αριθμό τον θέλουν εδώ στην τσέπη. Πες μου τον αριθμό. Τον αριθμό στην τσέπη θέλουν αυτές. Αυτές δεν τους νοιάζει αν είναι Παρασκευή 31 Μαΐου. Αυτές θέλουν την 1 Ιουνίου εδώ να είναι γεμάτο. Άσε τώρα. Αλλά δεν τους νοιάζει. Θεοφάνη, πες εσύ ρε χρονιά που γεννήθηκες. Ναι. Κυριακή. Ποιος, πότε σε είχα. Ναι, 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 ναι. Ναι, έτσι, έτσι. Ποιος εσύ. Τρίτη. Ούτε καν το σκέφτεται. Για τη μία τα βγάζει. Κοίτα, τα... Οτιδήποτε άλλο το σκέφτεται. Αυτό το λέει έτσι, ναι. Τα κοντινά, ας πούμε, τα γνωρίζω... Πιο καλά. Ναι, την ώρα που μου τα λένε. Κάνε, είναι κάτι μακρινό... Θα σε ρωτήσω, εγώ μη σε κουράζω. 28 Ιουνίου 1970. Κυριακή. Ήταν το κύπελλο το τελευταίο του Άρη. Όντως, Κυριακή. Άτισο, επειδή είσαι ο γιος του εκείνου του... Πεθάνει, πάει στο... Το 13 κάπου. Το 13. Πόσο? 18 Ιουνίου 2013. Έκτου. Ναι. Τρίτη. Τρίτη πέθανε. Δεν πιάνεσαι με τίποτα. Ναι, 26 Νοεμβρίου του 2012 πέθανε η μητέρα μου. Δευτέρα. Ξημερώματα Δευτέρας, είσαι απίστευτος. Α, ήταν με τις ώρες δηλαδή. Είναι ο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 1-1 που παίρνει ο Κλάος, ισοφαρίζει στο 85-86 και τρέχει στο 87, ναι, και πανηγυρίζει. Και ο Ραπτόπουλος την άλλη μέρα λέει: αντί να πάει να στήσει την μπάλα σε σέντρα, να πάρει ναι, την νίκη. Θα πάρει την νίκη, πάει στην μέρα. Ευχαριστούμε, Μίστερ Ράντερσον, παλικάρι μου. Ασλαμά, πόσο χρόνο. Ναι, ναι, περίμενε. Σε 75 ήταν το. Ο Μπάσου όταν πέθανε. Ο The Greek. Ασλαμά, όταν πέθανε εμάς, πόσο χρόνο ήταν, αν επιτρέπετε. Η μητέρα μου πόσο ήτανε, 82,5. Εμένα 82. Το νεκροθάφτης. Το νεκροθάφτης βγάζει. 29 γεννήθηκε. Το 83. Ναι. Ο μπαμπάς μου το 19. Εσύ, αδέρφια έχεις. Έχω μια. Τα έχουν τη δική σου ευφυΐα με την αριθμητική να πούμε. Τώρα να σας πω. Α, να το. Λεωνία, αποβοστώνει το παλικάρι. Δεν θυμάται η ημερομηνία τη μέρα που γεννήθηκε. 8. 15. 15 Οκτώου 1999. Κυριακή. Κυριακή γεννήθηκες, φίλε. Στη Βοστόνη. Πάμε σε άλλα θέματα. Ναι, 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 ναι. Το Rain Man, ρε. Όχι ταινία, ταινιάρα. Ντάστι Χόφμαν, Τομ Κρούζ. Ναι. Όπου μεγάλη μαγιά του Τομ Κρούζ εκεί, η ταινία είναι βέβαια ο Θεός ο άλλος, αλλά και ο Τομ Κρούζ δίπλα του, πιτσιρικάς τότε, στέκεται πάρα πάρα πολύ καλά. Τον κοιτάει στα μάτια, εντάξει. Πόσο δίκτυο ευφυΐα έχετε, μέτρησες το δίκτυο ευφυΐας? Εγώ το μέτρησα, είναι λίγο πιο πάνω από τον Κιμπόκο. Πόσο, το... πόσο? Δεν ξέρω εγώ, 4% είναι, πόσο είναι. Να το πέντω, δεν το έχουμε. Εσύ πόσο είμαι? 6. Ένας φυσιολογικός εγκέφαλος. Φυσιολογικός, ούτε πολύ. Ας πούμε, όχι ο κόκκινος που είναι βλάκας. Ένας, ξέρω εγώ, μέτριος, σαν και εμένα. Πόσα τα εκατό έχει? 50. 50%? Μέτριος, λες. Μέτριος, σαν και εμένα, μέτριος. Ωραία. Αυτός πόσο μπορεί να έχει? 25 έχει? Έχει, δες απότομα. Δεν, 7 δεν τα γνωρίζω. Έτσι όπως τον κόβεις, τη μάπα του δηλαδή. Δεν τα ξέρω αυτά. Εγώ 22% τον έδινα. Μπράβο. Σταμάτη, 28 έκτου του 80 το παιδί από τη Γερμανία, δεν θυμάμαι. Πόσο? 28 έκτου 1980. Σάββατο. Σάββατο γεννημένος, είσαι Τόμας. Επειδή ήμουν και προχθές εδώ την Πέμπτη, λίγο... Σλαμάζει. Από Ρόδο, 12 του 96, σε παρακαλώ Μάρια, ρώτα τι είναι, πότε είμαι. Πόσο? 12 του 96. Πέμπτη.
Εμεί μα ζαλίσουν. Φτάνει, μην το κουράσουμε τώρα και το χάσουμε το άλλο το έργο. Ωραία. Φτάνει. Γιατί και προχθέ που χώσουν με είδε εκεί στο μπαρ. Ναι. Α, ήσουν έξω. Εκεί στο μπαρ, δε, που με χαιρέτησε. Α, ναι, μπαιδε... σταμάτησε, δεν το θυμάμαι. Δεν το, δεν αδέρφια έχει. Είπα πριν, μια μικρότερη. Δεν... Α, sorry, γιατί έχω και το Βασίλη. Δεν έχει την ικανότητα. Εσύ έχει, νομίζω εσεί έχετε αδέρφια. Εγώ έχω μια αδερφή. Μικρότερη. Εγώ, ο δικό μου. Μικρότερη. Εσύ. Ο δικό μου πέθανε. Α, ναι. Ναι. Μεγαλύτερος από μένα, ναι. Μεγαλύτερος. Ναι. Ναι. Εμένα η αδερφή μου γεννήθηκε την ίδια μέρα με τον Κατσαμπή. Πόσο? 31. Ο Ιούλιος 7ος είναι. 7ος. 1973. Με τον Τάσο Κατσαμπή. Τρίτη. Γουρσουζιά, τρίτη. Με τον Τάσο Κατσαμπή. Άσο, η Σάββατο γεννημένη. Δεν ξέρω. Εγώ είμαι Σάββατο. Ναι. Όχι. Γουρσουζίκι. Γουρσουζίδε. Σάββατο γεννημένη. Είστε με άμυ. Λίγο. Λοιπόν, πάμε. Η Σάβα. Ρωσούζιδε, ποιοι είναι οι Σαββατογεννημένοι, οι Τριτογεννημένοι ή κάποιοι άλλοι, α πούμε. Ποιοι... Κουρσούζιδε είναι αυτοί οι οποίοι η μάπα του ναι. Σε κοιτάει το πρωί έτσι. Δεν σε χαιρετάει. Εσύ κοιτά έτσι. Πρέπει να είσαι άλλο που είναι. Τόμα, παλικάρι, ευχαριστούμε Τόμα. Κάνε σάτσε. Μια φορά. Είναι η μάπα πραγματικά του. Πρέπει εκτό από τα μαθηματικά να βλέπει και τη μάπα του. Δηλαδή αυτού η μάπα τι μπορεί να είναι. Αυτού η μάπα καλά ξέρουμε. Του άλλου νου πίσω, ας πούμε, αυτού νου, του, δηλαδή... Τη δικιά του πες λίγο. Φυσιογνωμίες και να τον... Δηλαδή, αν εσύ έχεις 200 ευρώ τη ΔΕΗ, θα την έδινες, ας πούμε, στον κόκκινο. Όχι, θα την έδινες. Εμένα μπορεί να την έδινες. Να τη... Εντάξει, απλώς... Άτσο, ισχύω ότι είσαι, ας πούμε, λίγο αυτό που λένε με αντικειμενικότητα όταν βλέπεις τα πράγματα. Ναι, είμαι πολύ αντικειμενικός. Γι' αυτό και είσαι και ουδέτερος σε όλους τους τομείς. Είμαι ουδέτερος σε όλους τους τομείς. Ουδέτερος αριανός, ναι. Είναι αριανός. Ποια είναι η σχέση σου με τη θρησκεία στα μάτια? Κανένας. Όχι, πηγαίνω, εντάξει, χωρίς. Είσαι παροπηδιασμένος όπως ο Δημήτρης, έτσι με παροπίδες. Αυτός είναι μορφωμένος, αυτός είναι αγράμματος. Τι σχέση είναι, αυτός είναι μορφωμένος άνθρωπος. Να μιλήσω. Να μιλήσει, να μιλήσω στα μάτια. Εντάξει, μ' αρέσει. Σου αρέσει και θέλω να σου πω. Είδα στο κινητό του, έχει εικόνες και τέτοια βλέπω. Ιδεολολατρικά είναι αυτά οι εικόνες. Δηλαδή, εσύ είσαι πλήνιακας σταυρό σου. Με αυτά που άκουσα τον έκανα το σταυρό. Άρα πιστεύεις ή όχι? Όχι, ασυναίσθητα το έκανα. Δεν μου λες, δεν είναι ιδεολολατρία το σκουφάκι του Παΐσιου και τα κόκαλα του Βαλουνού του Αγίου να τα προσκυνάνε οι άλλοι? Δεν είναι ιδεολολατρικό? Ξέρω, δεν... Οι σαγιονάρες, ξέρω... Μαμά μου αυτό λέει πάντως, αλλά δεν... Τι είπε η μαμά σου? Ότι είναι ιδεολολατρία την άνω. Άρα και εγώ με τη μαμά σου έχω την ίδια άποψη. Εσύ που προσκυνάς τα νούμερα δεν είναι ιδεολολατρία? Όχι, αυτό είναι φραγκολαγνία. Ναι, είναι... φραγκολαγνία, τι είναι αυτό? Αυτό είναι φραγκολαγνία. Εσύ... κάτσε λίγο. Όχι. Όχι, όχι, ξέρω... Ναι, ναι, για τον... Από ό,τι ξέρω, είσαι τρελαμένος με την Αγγλία. Ναι, μεγάλη, στο ποδόσφαιρο κυρίως και μουσική. Είσαι... Και Μεγάλη Βρετανία και Αμερική, ναι. Αλλά είσαι Master United, το ξέρω. United, ναι, ναι. Από χρόνια πριν. Ναι. Εντάξει, Ελλάδα... Ελλάδα ή Μυρακλής. Αλλά εντάξει, United, θα ναι. Πάω εκεί. Είσαι... είσαι ότι είσαι και αντι-Λίβερπουλ. Όχι αντι-Λίβερπουλ. Έχει κόμπλεξ με τη Λίβερπουλ, σωστά. Δεν ναι. Ξέρω, δεν είναι εγώ. Αν βουλιάξει όλη η πόλη μαζί, όλο να... Έχει κόμπλεξ. Να πέσει μια μπάλα στην Αγγλία. Πού καταλήγεις, πού. Γιατί όμως, εγώ δεν είσαι, απλώς είναι η πιο αντιβρετανική ομάδα εσύ. Ναι, πιο αντιβρετανική. Δηλαδή τι... Στα πάντα. Σε τι, ο... Όπως. Στα πάντα. Τι όπως. Οι Beatles φύγανε και πήγαν στο Αμβούργο για να κάνουν καριέρα από το Λίβερπουλ. Φτάνει, κλείστο το μαγαζί. Αλήθεια. Πήγανε στο Αμβούργο για να κάνουν καριέρα. Το κλείνει. Τι μουσική. Ο Κίγκαν έφυγε και πήγε στο Αμβούργο. Τι μουσική ακούς? Ελληνική, αλλά κυρίως δεν ακούω τόσο. Δηλαδή. Δεν ακούω τόσο. Ξένη και τέτοια. Ναι. Ακούω και λίγο, αλλά σπάνια. Μόνο κανέναν DJ, κανέναν τέτοιο να ακούω. Ναι, DJ. Δεν ξέρω, έναν από Άγιο Δομήνικο, το DJ, τον... Ποιο είναι, τι έστω. Το Ρότζερ Σαν... Πώς, Ρότζερ? Ρότζερ Σάντσες. Α, Ρότζερ Σάντσες. Βασίλη, τον ξέρεις το Ρότζερ Σάντσες. Αυτός μόνο τον παίκτη. Το DJ. Τι να ξέρει το Σαν. Ποιος? Από Άγιο Δομήνικο, DJ. Το εσύ τον ξέρεις. Τον... Εγώ τον παίκτη το Σάντσες, ξέρω. Από τον Άγιο Δομήνικο δεν ξέρω. Μουσική τι ακούς? Εγώ, δίσκο δεκαετία 80 πολύ, full, ελληνικό ροκ. Γιάννη Καλατζή. Ελληνικά παλιά, δεκαετία 70. Ακούω πολύ όμως δίσκο.
Είμαι εκείνη τη δεκαετία του 80. Πολύ, ναι. Πολύ, γιατί μάλλον μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια, να πούμε. Ναι, ναι. Ξέρετε, η αδελφή μου τρελαίνεται με τους Beatles, jazz, 14 jazz. Χρονών. Εσύ... Και κοίταξε, μετά, έλαβε να σου πω, μετά από, μετά από εκπομπές σκληρές και τέτοια, βάζω 92 FM και ακούω κλασική μουσική. Ναι. Δηλαδή στον δρόμο μπορεί να σκοτώνονται, να κάνουν, εγώ είμαι ήρεμος. Ενώ έχω πλακωθεί με όλο τον κόσμο. Ανέστητο. Ένα εκατομμύριο κόσμο έχω κάπου σταυρηθεί. Πάμε λίγο δημοσκόπηση και μιλά, θα μιλήσουν κι άλλα παιδιά. Εγώ τελείωσα, εντάξει, φεύγω. Δηλαδή, πάω. Εγώ δεν τελείωσα μαζί σου. Το μυαλό το δικό σου που είναι ιδιαίτερο. Ναι, ναι, ναι. Ναι, παίρνει στροφές σε κάποια πράγματα. Το ελληνικό κράτος σε πλησίασε κάποιο θεσμό να σου πει: έλα εδώ να δούμε κάποια πράγματα, να δούμε τι μπορούμε να βοηθηθούμε κτλ. Να το εξελίξει, να το πιάξει, να το ψάξει και από άλλες μεριές. Δεν έχει τύχη, μπορεί να γίνει. Αυτές θα αφήσουμε, παιδιά. Δεν το. Δεν είναι. Πώς μπορεί να πάω, είναι μια ιδέα. Αλλά τώρα θα αφήσουμε. Δεν. Εντάξει, εγώ τελείωσα. Εντάξει. Δεν θέλει πολύ, μετά από πολλή ώρα. Οκ, σταμάτηνε. Οκ, σταμάτηνε. Δεν κουραστεί, γιατί. Λοιπόν, το μυαλό κουράζεται, βέβαια. Παιδιά, πάμε λίγο δημοσκόπηση. Πού οφείλεται το φετινό τεράστιο κούρεμα στον μπάζερ γραφών του ΠΑΟΚ? Ξενέρωμα Σαββίδη 51%. Συμμόρφωση Σαββίδη από τα παθήματα του παρελθόντος 30%. Financial Fair Play 19%. Ποιος ο μεγάλος κερδισμένος πολιτικά από την καταδίκη της Χρυσής Αυγής? Πρώτο, το Νέα Δημοκρατία Μητσοτάκης που συρρήγνωσε τις διαρροές εκδεξιών 81%. Τα κόμματα της αριστεράς, νίκη κατά του φασισμού 19%. Πού αποδίδεται η καταδίκηση της Αυγής ως εγκληματική οργάνωση? Πολιτική σκοπιμότητα πίσω από την απόφαση, αποδυνάμωση άκρας δεξιάς 52%. Απονομή δικαιοσύνης, σωστή απόφαση 48%. Σκληρή μάχη. Είναι καλή μεταγραφή ο Μαωρίτσιο για αυτόν τον Παναθηναϊκό? Ναι, 73%, όχι 27%. Ποιος από τους μεταγραφέντες, πρώην παίκτες του ΠΑΟΚ, χωρούσε στα χαφ του φετινού ρόστερ του? Ο Κάτσε, που είναι τώρα στον Άρη, 46%, ο Σάκοφ, που είναι στην Ένωση, 37%, και ο Μαωρίτσιο, που είναι στο Παναθηναϊκό, 17%. Άρα τον Κάτσε τον έχουν πιο πάνω από τον Μαωρίτσιο. Έτσι. Άρα λένε με την ψήφα τους, μάλλον οι φίλοι του ΠΑΟΚ, ότι ο Κάτσε πέρασε ως αδικημένος, περάσαν πάρα πολλά χαφ βαλούτες. Και έκανε και αυτό που είχε κάνει με την αλβανική σημαία στον ΠΑΟΚ. Τι σχέση έχει, ρε, η αλβανική σημαία? Οι μισοί παοξίδες Αλβανοί είναι. Σωστό είναι αυτό που λες. Δεν το κατάλαβα. Όχι, όχι. Οι παοξίδες, παιδί μου. Εσύ σωστά τα λες αυτό το θέμα. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν έπρεπε να το κάνει. Ποιοι ξεσηκώθηκαν? Το πατριωτικό κομμάτι του ΠΑΟΚ είναι ένα μικρό κομμάτι. Ένα μικρό κομμάτι. Ο ΠΑΟΚ είναι ομάδα της προφυγιάς. Είναι με τους μετανάστες, είναι με το λαό τον πολύ και τα λοιπά. Δεν κολλάει. Δεν κολλάει. Να τσακωθούν οι παοξίδες με τον Κάτσε. Σωστό το λες. Μπορεί αλλά να είναι το πατριωτικό το κομμάτι στον ΠΑΟΚ 5%. Δεν έπρεπε να το κάνει. Θύρα 4 έχει πιο πολύ αριστερή. Για τράβαμε τη σημαία την ελληνική. Για να κοιτάξει την καρδιά 4. Δεν έπρεπε να το κάνει. Αυτά είναι παρακλής. Απλά πιάναν τον κόλο της Σαββίδη και του πέραν την κάθε παλούτα και το πλήρωνε. Και με τον Κάτσε στον ΠΑΟΚ και τον έδωσε. Άρα τώρα όλοι οι παοξίδες λέτε ότι η μεγαλύτερη αδικία υπέστη ο Κάτσε. Από όλη την ιστορία αυτή. Αλλά έφταιγε και από μόνος του. Άντε πάλι, γιατί έφταιγε? Λοιπόν, γιατί δεν έπρεπε να το κάνει αυτό. Τι έκανε, ρε? Παίρνεις μικρόφωνο και πηγαίνεις προς τα πίσω στον κόσμο. Κώστα. Ο Μπάκας. Ρώτα, ή ο Μπάκας, ο Γρηγόρης. Διάλειμμα. Σταμάτη πολύ γρήγορα, στα γρήγορα. Τι μέρα γεννήθηκες? Πέμπτη. Άμα δεν ήξερες τα 30 λεπτά. Ποιος θέλει να μιλήσει? Υπάρχει αναβρασμός αυτό που είπες το μεσημέρι στην εκπομπή. Να δω λίγο. Ναι, να γράψω. Dissection 84, ευχαριστούμε. Ραπ, ένα ασώδιο είσαι για τον Πολάκη. Ο Dissection πιστεύει ότι ο ραπ είναι ένα σόδιο για τον Πολάκη. Έτσι τον έχει για πλάκα ο πρώην υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Πολάκης κάνει μαγκές. Στα χέρια δεν τον είδα να έρχεται. Δεν τον είδα να πλακώνεται τον Πολάκη. Εντάξει τώρα με τον όγκο και με τα κιλά ο Πολάκης και ο Κολάκης. Αυτός ο Γιώργος ποιος είναι εδώ, κύριος? Είναι παλιός παοξής. Και στο Νεάπολη και σε αυτά. Ωραία. Πάει πίσω να μιλήσουν τα παιδιά λιγάκι. Μάρι, να μιλήσει ο Γιάννης. Ναι, ναι, ο Γιάννης. Ο Μπεν Άφλεκ, ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Γιάννη. Ομάδα υποστηρίζει, Γιάννη? Καταρχάς, εγώ είμαι σαν τη μήγα μέσα στο γάλα εδώ μέσα. Είμαι ο μόνος Παναθηναϊκός, φαντάζομαι. Παναθηναϊκός? Μπα, ναι. κι άλλοι εδώ πέρα. Νάτος. Ο Σάκοτα είναι κι άλλοι που δεν έχουν έρθει σήμερα. Πώς. Ποια περιοχή ανεπιθύνεται? Εύωσμος. Εύωσμο. Ναι. Κλασικά, Εύωσμος είναι Παναθηναϊκή, για μάθα. Λοιπόν, εγώ τώρα για το θέμα που λέει ο ραπ, για τον Κάτσε με τον Μαωρίσιο, πιστεύω καταρχάς ότι παίζουν άλλη θέση. Ο Κάτσε είναι καθαρό εξάρι. Και ο άλλος είναι οχτάρι. Ο άλλος είναι οχτάρι. Σωστό. Το πρώτο είναι αυτό. Σωστό. Πιστεύω ότι παίχτη με τα χαρακτηριστικά του Κάτσε αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ δεν έχει.
Ο Εσίτη για μένα είναι βαρύς προσωπικά και το παιδί θα μπορούσε να προσφέρει στη θέση αυτή. Ωραία ποδοσφαιρική προσέγγιση. Ναι. Χάνει σε ύψος, αλλά και ο Εσίτη ψηλά δεν μας λέγει τίποτα. Ναι, γιατί τον είδα και όλα στον Κάτσο Μπαρνέκο, αθλητικός. Προσπαθεί δηλαδή να κάνει κάποια κοψίματα. Είναι ένα ζέκα λευκός, ο Αλβανός ζέκα. Ναι, αυτό. Εμείς στη θέση του έχουμε τον Κουρμπέλη. Πιστεύω είναι από τα καλά εξάρια του πρωταθλήματος. Και ο Κουρμπέλης εξάρι είναι. Ναι. Πήγαν στο Παναθηναϊκό να τον κάνουν οχτάρι, δεν βγήκε. Δεν βγαίνει. Κοίταξε, ο Παναθηναϊκός έχει πρόβλημα στο οχτάρι. Πήρε τον Μαωρίσιο τώρα για εκεί. Βαρύς παίκτης. Εγώ θεωρώ ότι έχει ποιοτικά χαρακτηριστικά. Αυτό που λένε στον ΠΑΟΚ ότι έφυγε και είναι σαπάκι και εμείς το διώξαμε και τον πήρε ο Παναθηναϊκός. Ακούστηκε στον ΠΑΟΚ. Το Μαωρίσιο σαπάκι σαν παίκτης δεν είναι. Είναι σαπάκι σαν τραυματίας. Καλά. Σαν ποιότητα ποδοσφαιριστή είναι ένας καλός σκαφ. Όχι πολλά πράγματα, ούτε σαπάκι είναι. Είναι στο χρόνο πάνω, παθαίνει μια θλάση 3 μήνες. Ναι, και μετά για να ξαναβγεί, μόλις πάει να ανέβει, ξαναπαθαίνει άλλη μία. Κοίταξε, δεν γίνεται. Στα οχτάρια προοριζόταν ο Βηγιαφάνης στον Παθναϊκό. Αλλά και αυτό αποδεικνύει. Γιατί αργεί. Έχει προσαγωγούς και δεν το βλέπω. Ξαπάει. Αν ρωτάει κάποιος πολύ γρήγορα, η ημερομηνία που βγήκε ο ΠΑΟΚ Champions League. Τη μέρα που βγήκε ο ΠΑΟΚ Champions League. Δεν αποκλείται να το βρεις αυτό. Ποια ημερομηνία. Δεν βγήκε ποτέ. Γι' αυτό. Γιάννη, συνέχισε. Κοροϊδεύει ο μαλάκας. Το στείλε εδώ! Το στείλαν δύο άτομα. Ο μαλάκας. Ναι. Λέγαμε για τα οχτάρια. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι ο Μαωρίσιο. Το θέλω τον πόλο, ναι. Πιστεύω ότι θα κάνει δουλειά στον Παναθηναϊκό. Γιατί ο Μπογιάτος αποδείχτηκε. Για τα κλάματα. Κοίταξε, εγώ ήμουν από αυτούς τα παιδιά ξέρουν, επειδή έχουμε εκεί ένα προπό στη γειτονιά, που έλεγα ότι πρέπει να πάρει χρόνο. Αλλά το παιδί αποδείχτηκε ότι δεν κάνει. Το έχει ξανακάνει ο Αλαφούζος με το Στραματσόνι. Το έχει ξανακάνει. Το θέμα είναι αυτή τη στιγμή έβαλε πλάτη, έκανε τις κινήσεις του, έφερε τον Μαωρίσιο μόνος του, διάλεξε τον Πόλωνη που πιστεύω ότι θα έρθει. Και αυτό που λέω στους φίλους μου στους παοξίδες εκεί στα δυτικά, που είμαι σου λέω σαν τη μία μέσα στο γάλα, να περιμένουν κάτι το οποίο είναι δύσκολο για αυτούς. Να φέρετε λίγο το παιδί, να φέρετε λίγο το παιδί, ναι. Ρε φούρναρι, κουβεντάγιαζες. Ποιο σιγά λίγο, τι φωνάει. Να περιμένουν κάτι που είναι δύσκολο να γίνει, αλλά θα τους πειράξει. Υπάρχει πιθανότητα ο Βιερίνα να φορήσει φανέλα του Παναθηναϊκού. Γιατί ο άλλος είναι καψούρα του. Να ξέρετε. Ποιος άλλος. Ο Μπόλωνη μπορεί να το φέρει στον Παναθηναϊκό. Ο Μπόλωνη. Ο Μπόλωνη μπορεί να το φέρει. Και αυτός δεν πάει κάτω λόγω γυναίκας. Γιατί έχει κλάψα και μύρλα εδώ πέρα, δεν φεύγει εκτός Θεσσαλονίκης. Ελλάδα μπορεί να πάει. Μπορεί σου να πάει. Πιο σοφή κίνηση ο ΠΑΟΚ. Αυτή ήταν. Εγώ για μένα το σωστό για μένα είναι να μην πάει. Ένα λεπτό ρε παιδιά, ένα λεπτό. Το Βιερίνια, για μένα ο Βιερίνια, ο Κρέσπο, ο Μάτος και ο Βαρέλα με τον Πασχαλάκη γράψαν ιστορία που δεν έγραψε κανένας, ούτε θα γράψει κανένας. Δηλαδή? Δεν θα πάρει double με καλύτερη άμυνα στην Ευρώπη και τέτοια. Και αίτητο και κύπελα και τα λοιπά. Δεν θα το κάνει κανένας. Πριν 3 χρόνια λοιπόν ο Βιερίνια και ο Μάτος, ο Βαρέλα και ο Κρέσπο και ο Πασχαλάκης πετάγανε. Ωραία. Η ζωή όμως, ο χρόνος, τα χρόνια σε παίρνουν από κάτω. Ωραία. Ο Βιερίνια σε 2-3 μήνες πότε είναι, αυτός θα μας κλείνει τα 35. Το 86. 34. 34. Κλείνει τα 34. Ωραία. Όχι, 34. Κλείνει τα 34. Παίζει την πλάγια γραμμή με τραυματισμό 2. Ωραία. Λέει ο Βιερίνια. Του κάνει ο ΠΑΟΚ πρόταση 9 κατοστάρικα, ο Σαβίδης, που εγώ δεν τον έκανα. Δεν αξίζει για αυτό. Δεν τα δέχεται. Γιατί δεν τα δέχεται. Ποιον έχει μάνατζερ, Κουτσολιάκο. Και η γυναίκα από το σπίτι δεν ξέρω τι είπε και τα λοιπά. Α, πάρουμε παραπάνω. Λέει ο Σαβίδης 9. Θα σου απαντήσω σε 2-3 μέρες, 4. Βέβαια ένας κολλητός του Βιερίνια, ο Ηλίας, κόλος και βρακή. Λέει, δεν είναι αρτσέκρουβος όπως τα λέτε. Ήτανε για να κάνει 25 συμμετοχές για να πάρει τα 900. Και αυτός δεν το δέχτηκε κτλ. Οφείλω να ακούσω και τις δύο πλευρές. Ο ΠΑΟΚ δεν μίλησε ακόμα. Τετάρτη έχουν συνέντευξη ο Ρέμπε και θα μιλήσει την Τετάρτη. Ακόμα και με 500. Ο Παναθηναϊκός, αν πάει ο Βιερίνια, θα πάρει πάνω από 500. Όχι, να κάνω εγώ μια άλλη ερώτηση αυτό που λες. Εγώ να κάνω μια ερώτηση άλλη. Πιστεύεις ότι ο ΠΑΟΚ έδωσε λιγότερα από 400 στο Μαωρίτσιο που έδωσε ο Παναθηναϊκός? Ο ΠΑΟΚ. Γιατί του έκανε πρόταση. Εδώ είναι το οξύμορο.
Ο ΠΑΟΚ δίνει 680 το Μαουρίσιο. Και αυτός πάει με 400 στον Παναθηναϊκό. Ή είναι μαλάκας ο Μαουρίσιο. Ή είναι μαλάκας ο Μαουρίσιο. Εγώ πιστεύω, παιδιά, ότι ο ρόλος που πήγε ο Μαουρίσιο που έπαιξε να πάει στον Παναθηναϊκό είναι γιατί στον ΠΑΟΚ δεν θα έχει τόσο πρωταγωνιστικό ρόλο, στον Παναθηναϊκό θα έχει. Εγώ αυτό πιστεύω. Ο ΠΑΟΚ δεν έδωσε βήμα να μιλήσουν ο Μαουρίσιο, ο Βιερίνια, ο Μάτος, όλοι αυτοί για τη θέση που θα έχουν και αν δέχονται τη θέση. Και κατευθείαν σε μια μέρα είπανε το Βιερίνια, χωρίς να τον εξηγήσουν για ποιο λόγο, τον αφήνανε στο φλού να μην μιλάει με τον Σαββίδη. Το Μαουρίσιο αργήσανε να τον πούνε, κάνεις δεν κάνεις. Μετά βγάλαν μια ανακοίνωση, τον είπανε, δεν σε θέλουμε. Όταν είδανε ότι δεν παίρνει χάφ, τον ξαναείπανε. Δηλαδή, όταν ο Λουτσέσκου χειριζόταν το επικοινωνιακό κομμάτι του ΠΑΟΚ, ήταν όλα καλά. Ο ΠΑΟΚ χάνει στο επικοινωνιακό κομμάτι και είναι άκομψος όταν θέλει να πει κάποιον ποδοσφαιριστή ότι δεν κάνεις, δεν ξέρει να το χειριστεί σωστά. Δηλαδή το Μάτος ήταν και άκομψα τον έκοψε και άκομψα τον επανέφερε. Και χάνει επικοινωνιακά και δημιουργεί προβλήματα χωρίς λόγο από μόνος του. Ωραία. Δύο ρωτήσεις. Άρα, είναι μόνο επικοινωνιακό. Ναι, καθαρά. Άρα, δεν είναι σχεδιασμό, δεν είναι οικονομικό. Είναι όπως τα δελτία. Ο σχεδιασμός ο φετινός του ΠΑΟΚ είναι όπως τα δελτία. Συνεχίζουμε. Ωραία. Δύο ρωτήσεις θα τάξει στο Γιάννη για να μιλήσουν κι άλλοι και ειδικά το που λένε εδώ πέρα που είναι αεξής πολύχνη. Ναι, Γιάννη, Βασίλη. Ωραία. Δύο ρωτήσεις στο Γιάννη. Είναι ο Βόβορας ο πογιάτος του μπάσκετ. Ένα αυτό και δύο. Πώς θα αντιμετωπίζουν στον Εύωσμο. Εύωσμο δεν είπες. Οι παοκτσίδες γενικά, το λες Παναθηναϊκός. Πώς είναι η κατάσταση για σένα. Κοίταξε να δεις. Από μικρός επειδή είμαι από